Σήμερα λοιπόν είμαστε εδώ για να συζητήσουμε το πώς θα πάει ο Παναγιώτης από εδώ και πέρα. Και γνωρίζουμε ότι υπάρχει ανάμεσά σας και μία ανησυχία για το πώς θα πάει ο Παναγιώτης από εδώ και πέρα. Και πρέπει να σας πω ότι ως διοίκηση ανησυχούμε και εμείς. Διότι τα πράγματα δεν είναι εύκολα. Δεν πρόκειται να σας κουράσω, να σας κάνω 2-3 εισαγωγικές παρατηρήσεις για να μπορέσουμε να συνοηθούμε, να ξέρετε πάνω σε ποια βάση μιλάμε. Οι πληροφορίες που έχουμε, έτσι, μεσούσεις της οικονομικής κρίσης, για την οποία φαντάζομαι να αμφιβάλλει κανείς, είναι ότι φέτος θα είναι η πιο δύσκολη χρονιά στο πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνική, όχι μόνο για το Πανεγιάλιο, αλλά και για πάρα πολλές άλλες ομάδες που είτε ήταν στην κατηγορία, είτε ανέβηκαν φέτος και αντιμετωπίζουν ακόμα και τον κίνδυνο να μην τα καταφέρουν να κατεβούν στο πρωτάθλημα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και αναζητούνται αιμοδότες, αναζητούνται χρηματοδότες, αναζητούνται λύσεις από πολλές ομάδες με στόχο να κατεβούν στο πρωτάθλημα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτή η πραγματικότητα, πρέπει να σας πω, οδήγησε το Διοικητικό Συμβούλιο του Παναγιαλίου να προτείνει στην Ένωση της ΓΑΜΑ Εθνικής μια ρηξικέλευτη λύση, δεν ξέρω πώς την έχετε υπόψη σας, να γίνει το πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής, ένα τεχνικό πρωτάθλημα όπως είναι στην πραγματικότητα. Χωρίς επαγγελματίες ποδοσφαιριστές, χωρίς ΣΥΚΑ κτλ. Διότι στην κατάσταση που βρίσκονται οι ομάδες αλλά και οι τοπικές κοινωνίες λόγω της οικονομικής κρίσης είναι μάλλον ματαιοπονία, κουταμάρα, ματαιοδοξία στα μυαλά ορισμένων παραγόντων να μιλάμε για επαγγελματικό πρωτάθλημα στη ΓΑΜΑ Εθνική όπως τώρα είμαστε υποχρεωμένοι από τον νόμο να μιλάμε. Αυτή μας την πρόταση την αναπτύξαμε στη συνέλευση των ομάδων της ΓΑΜΑ Εθνικής, της ΕΠΑΕ, και βρήκαμε ανταπόκριση, πρέπει να σας πω, μόνο από τον Ατσαλένη. Όλοι οι άλλοι ενώ αναγνωρίζουν τα προβλήματά τους, όλοι οι άλλοι ενώ κινδυνεύουν να μην μπορέσουν να φτιάξουν ομάδες αξιόμενες να κατέβουν στο πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής, λένε ότι εμείς θέλουμε να είμαστε ΠΑΕ. Πρέπει να είναι και ΠΑΕ, όχι τάπο όπως ήταν πρώτο σε είναι ένα θέμα που πρέπει να απασχολήσει την τοπική κοινωνία. Εάν η τοπική κοινωνία και σε αυτό πρέπει να σας πω, το έχουμε ξανασυζητήσει. Δεν μπορεί να ανταποκριθεί σε ένα Παναγιάλιο που έχει απαιτήσει 500, 600, μπορεί και παραπάνω χιλιάδες, προκειμένου να έχει μια αξιόλογη πορεία στο πρωτάθλημα ή και να πρωταγωνιστήσει. Τότε δεν βλέπω τον λόγο για ποιο. Δεν βλέπω για ποιο λόγο ο Παναγιάλιος όχι και καλά πρέπει να έχει τις επαγγελματικές κατηγορίες. Εάν η τοπική κοινωνία δεν το αντέχει αυτό το πράγμα. Και πρέπει να σας πω ότι πολύ έγκαιρα στο Διοικητικό Συμβούλιο εντοπίσαμε το πρόβλημα αυτό και αρχίσαμε μια επαφή με σειρά, ας τους πούμε έτσι τώρα, οικονομικών παραγόντων, ανθρώπων δηλαδή που είναι εδώ στην περιοχή μας ή κατάγονται από την περιοχή μας και δραστηριοποιούνται επαγγελματικά στην περιοχή μας με σκοπό να συνδράμουν αυτή την προσπάθεια. Έχουμε κάνει ορισμένα ραντεβού και πρόκειται να κάνουμε και ορισμένα άλλα. Δεν έχω δυστυχώς την εξουσιοδότηση από τους ανθρώπους με τους οποίους μιλήσαμε για να σας πω ποιο είναι το περιεχόμενο της συνάντησης και ποια κατάληξη έχει η συνάντηση αυτή, άλλωστε με ορισμένους θα ξανασυζητήσουμε. Πρέπει όμως να σας πω γενικά, ότι δεν προκύπτει κάτι ιδιαίτερο στις ώρες. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Βέβαια είναι δικαίωμα του καθενός της αν θέλει να ενισχύσει όχι το Παναγιάλιο. Δικαίωμα. Αλλά δεν προκύπτει κάτι το γενικά αισιόδοξο. Δεν πήγαμε δηλαδή εκεί για να μας πει κάποιος μάθης παράστα μας παιδιά, αφού πήρε το καφέ, σας λέμε ότι θα πάρετε και αυτά για το Παναγιάλιο. Δεν προκύπτει αυτό. Σημαίνει ότι πρέπει να στηριχθούμε στις δικές μας δυνάμεις. Στις δυνάμεις του απλού εγγυώτη, του απλού φιλάθλου της ομάδας, ο οποίος θα πάρει το εισιτήριο διαρκεία, ο οποίος θα συμμετέχει σε μια λαχτιοφόρο, ο οποίος θα συμμετέχει σε ένα χορό, προκειμένου να αντιμετωπιστούν τα έξοδα του Παναγιαλίου. Και τα έξοδα σε μια ομάδα ΓΑΜΑ Εθνικής πρέπει να σας πω ότι είναι φυσαρμόνικα. Με βάση τους υπολογισμούς που εμείς κάνουμε, που μπορεί να μην είναι και καλύτερη δυνατή, αλλά δεν έχουμε βρει κάποιον να φτερνούσε. Μια ομάδα στη ΓΑΜΑ Εθνική μπορεί να πάει και με 350.000, μπορεί να πάει και με 700. Με τις 350.000 μπορεί να πηγαίνει και να εισπράττει ένα-δύο μπαλάκια κάθε φορά, με τις 700.000 μπορεί να πάρει και το πρωτάθλημα. Αυτή είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή στη ΓΑΜΑ Εθνική, όπως εμείς την αντιλαμβανόμαστε και πρέπει να σας πω ότι το ψάχνουμε το θέμα, ρωτάμε, τηλεφωνιόμαστε, πηγαίνουμε, μαθαίνουμε, συζητάμε με τους άλλους ανθρώπους από το άλλο σωματείο. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι με αυτούς τους 9 ανθρώπους δεν μπορεί να πιάνει. Και πρέπει να σας πω και το εξής, για να είμαστε απολύτως ξεκάθαροι. Δεν προκύπτει από πουθενά η υποχρέωση αυτών των 9 ανθρώπων νυν και αίτης ώρας των αιώνων να είναι στο Παναγιάλιο. Δεν προκύπτει από πουθενά. Όπως και το Παναγιάλιο στο αεραστεχνικό σωματείο. Σήμερα εκλέγει μια διοίκηση, τελειώνει η θητεία της όπως τελείωσε η δική μας. Καλή ώρα, παρετείται
και μετά ψάχνουμε να δούμε άλλους. Αυτή είναι η πραγματικότητα, δεν είναι κάποια άλλη. Και πρέπει να σας πω και κάτι ακόμα. Όσοι έχουν βάλει τα χρήματά τους στον Παναγιάλιο, δεν έχουν πρακτικό τρόπο να τα πάρουν πίσω. Τα βάλανε, τα χάσανε και στον χαρά τους. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν μπορείτε στοιχείο, δεν δείτε δηλαδή καμία προσδοκία. Τι θα πούμε δηλαδή σε κάποιον που πίσω από τα λεφτά, θα πει άλλο, θα πει ρε παιδιά, εγώ δεν μπορώ να συνεχίσω άλλο. Ότι υποχρεωμένο να συνεχίσει, γιατί. Ναι, στέλνει ο Βασίλης να τηλέφωνο. Διότι πρέπει να λάβει υπόψη το ζεστό χειροκρότημα το οποίο είπε στην Ελλάδα όταν είπε εδώ ο κ. Παπαχριστόπουλος ότι τα κατάφερε καλά το Συμβούλιο. Τα λέω, τα έχω πει και σε συνελεύσεις, τα λέω και τώρα. Γιατί άλλη μια φορά λέω ότι καλοί λογαριασμοί κάνουν τους καλούς φίλους και δεν μπορεί να είναι ο Πανεγιάλιος, γιατί δεν υπάρχει τέτοιος. Δεν υπάρχει τέτοιος. Αν υπήρχε κάποιος παραλύσης που θέλει και καλά να κάνει τα λεφτά, τα πετάει στο διάλειμμα μέσα και θέλει να τα κάνει, με για την χαρά του. Μόλις φύγει αυτός θα πάει στην δύο κατηγορίες βέβαια, αλλά δεν υπάρχει κανένας τέτοιος. Και επειδή κυκλοφορούν διάφορα, πρέπει να σας πω ότι δεν υπήρξε και κάποιος ο οποίος να ήρθε και να είπε, και αν υπάρχει τέτοια στην Γενική Συνέλευση, με χαρά θα τον ακούσουμε, ότι κοιτάξτε τα παιδιά, θέλουμε εμείς να έχουμε να γίνει διοίκηση στο Παναγιάννη. Δεν υπήρξε τέτοιο. Όσο καιρό τουλάχιστον είμαι εγώ στο ίδιο. Δεν υπήρξε κάποιος που να ήρθε και να είπε αυτή την κουβέντα. Και λέω και από το βήμα αυτό, εάν υπάρχει κάποιος τέτοιος, η απέτησή μου, η προσωπική σε αυτόν, είναι από τον κήπο του σπιτιού του ένα γαρίφαλο για να το βάλω σε αυτόν που φεύγω. Φαντάζομαι ότι είναι καθαρή εξήγηση, δεν χρειάζεται λέτε τίποτα παραπάνω. Ένα γαρίφαλο και δρόμο. Ούτε τη γράφει το χαρτί, ούτε τη χρηματάει την χαρτί, ούτε τίποτα. Ακόμα και έτσι που το λέω, δεν βλέπω κάποιο πρόβλημα. Εάν λοιπόν είναι επιθυμία μας να συνεχίσει αυτό το Διοικητικό Συμβούλιο, πρέπει να στηριχθεί στην προσπάθειά του. Εάν δεν στηριχθεί στην προσπάθειά του, δεν μπορεί να υπάρξει αποτέλεσμα. Έχουμε στόχο ο Παναγιάλιος να μην ξαναταλαιπωρηθεί στην άγωνη γραμμή της ΔΕΛΤΑ Εθνικής. Αυτό το στόχο το μήνυμο τον έχουμε. Δεν αξίζει το Παναγιάλιο να ταλαιπωρηθεί. Και δεν μιλάμε τώρα για τίποτα αυτό το πράγμα. Σε λίγο καιρό θα βγουν τα εισιτήρια διαρκείας. Άμα καθόμαστε και τα βλέπουμε και δεν πλησιάζει κανένας για να τα αγοράσει, μα τα εισιτήρια διαρκείας λέω, τότε μην συζητάμε αυτά τα πράγματα. Θέλω να σας πω δύο πρώτες και να κλείσω. Ο Πανεγιάλιος έχει κάνει τον προγραμματισμό. Είναι αρκετοί οι ποδοσφαιριστές με τους οποίους έχει συζητήσει και είναι και αρκετοί, μάλλον είναι περισσότεροι αυτοί οι οποίοι τηλεφωνούν στα μέλη του Διοικητικού Συμβούλου του Πανεγιάλιου και ζητούν να έχουν να παίξουν μπάλα στο ίδιο. Είναι πάρα πολλοί. Μόνο από αυτούς να διαλέγαμε αυτούς που θέλουμε, έτσι στις θέσεις που μας έχει υποδείξει ο Γιώργος Βλαστός, θα είχαμε τελειώσει, θα είχαμε κάνει τη δουλειά μας. Δεν πρόκειται όμως να κινηθούμε σε αυτή την κατεύθυνση, εάν πρώτα δεν κλείσουμε τους λογαριασμούς με τους ποδοσφαιριστές του Παναγιάλιου. Είναι ηθικό θέμα. Υπάρχει και ένα πρακτικό, το αντιλαμβάνεστε το μετά, αλλά κυρίως υπάρχει ένα ηθικό. Εάν δεν κλείσουμε τους περσινούς λογαριασμούς, δεν θα ανοίξουμε καινούριους. Στο κάτω της γραφής και σε τελευταία ανάλυση, είναι προτιμότερο με αυτούς τους ποδοσφαιριστές που είχαμε και τελειώσαμε τόσο καλά τη χρονιά να συνεχίσουμε την επόμενη, παρά να επιβαρύνουμε το σωματείο με κάποιους άλλους ποδοσφαιριστές, αυτούς τους λίγους που συζητήσει πλέον ο Γιώργος Βλαστός, αφήνοντας τις εκκρεμότητες. Αυτό το πράγμα δεν είμαστε έτοιμοι να το κάνουμε. Μπορεί να διαβάσει στις εφημερίδες ονόματα διάφορα κτλ. Δεν είμαστε αυτή τη στιγμή διατεθειμένοι να προχωρήσουμε και να κάνουμε οτιδήποτε, ενώ έχουμε κάνει συνεννοήσεις, ενώ έχουμε μιλήσει με ανθρώπους, ενώ μας έχουν μιλήσει άνθρωποι, εάν δεν λύσουμε αυτό το πρόβλημα. Και αυτό το πρόβλημα, όπως αναλυτικά θα σας εξηγήσει σε λίγο ο Δημήτρης ο Οικονομόπουλος, λύνεται με απλούς και πρακτικούς τρόπους που δεν συνιστούν για τον καθέναν από τους οπαδούς του Παναγιαλίου κάποια μεγάλη οικονομική ζημιά. Φτάνουν μέχρι τη συμμετοχή στην αγορά ενός συντηρίου διαρκείας, στην κάρτα μέλους του Παναγιαλίου, γιατί πρέπει να σας πω ότι αυτή η Γενική Συνέλευση, έτσι, τύπης δεν ισχύει. Γιατί δεν υπάρχει κανένας που να κάνει μια προσυντάξη στο Παναγιάλιο. Θα στο είχα και πέρσι, το λέω και φέτος. Αυτή είναι η κατάσταση. Αυτή είναι η κατάσταση. Είναι μια κατάσταση που δεν μας θυμάμαι. Και εμάς στο Συμβούλιο, αλλά και την ιδιωτική κοινωνία. Και τον κόσμο της Αγιαλίας, όλους τους οπαδούς του Παναγιαλίου. Είναι μια συνέλευση που πάλι θα πρέπει να προσβάλλει ο καθένας. Θέλει δεν έχει καμία τόσο εντάξει. Εάν συνεχίσουμε με τον ίδιο τρόπο, το πρόβλημα θα μεγαλώνει.